Για περισσότερο από 1000 χρόνια στον Άθο βιώνεται η αγιοτόπος πνευματική παράδοση που του έδωσε το όνομα Άγιον Όρος. Ο γέροντας Ιωσήφ ο Βατοπεδινός από 15 ετών έγινε μοναχός στην Κύπρο. Μετά από 10 χρόνια μοναχικής ζωής αναζήτησε η υψηλότερη πνευματική ζωή στο Άγιον Όρος. Όταν ήρθα στον Άθωνα, είχα πάρει καλές αρχές και από εκεί. Δεν ζήτησα να βρω ανέσεις εδώ και προβολές και ξέρω εγώ, αλλά μόλις μπήκα, αμέσως αναζητούσα να ακούσω πού υπάρχει πνευματικός άνθρωπος, γιατί ήθελα να γίνω μοναχός αληθινός. Και έτσι ερωτώντας, έμαθα ότι σε μια άκρα, στη μικρή Αγιάννα του Αϊός, υπάρχει ένας γέροντας ασκητής που κατοικεί στα Σπήλια, ο οποίος είναι νηπτικός και πραγματικά φορεύς της πατερικής ορολογίας. Γίνεσθε Άγιοι, ότι εγώ Άγιος ημί, εντέλεται ο Θεός προς τους ανθρώπους. Οι δασκάλοι μας που μας δίδαξαν, που μας φόρεσαν τα ράστα και μας έβαλαν στην γραμμή, αυτοί ήταν Άγιοι. Όχι κατά τίτλον τιμής, ήταν Άγιοι στην πραγματικότητα. Απέβαλαν τον παλιόν άνθρωπο, έγιναν καθαρή την καρδία, μπήκαν στην θέωση, έγιναν ιοί του Θεού. Να, και σήμερα, όχι το καιρό εκείνο. Έζησε αυστηρή πνευματική ζωή κοντά στον έμπειρο ασκητή γέροντα Ιωσήφ τον Ησυχαστή και αφού γνώρισε τα μυστήρια της παρουσίας του Χριστού στη γη, δημιούργησε τη δική του πνευματική οικογένεια. Εφητρώσαμε μια αδελφό της πνευματική. Ξεκινήσαντες από την ιδέα, από την διδαχή, από την παρακίνηση και από την ευχή ενός Αγίου ανθρώπου. Μας προφήτευσε όταν μας συνάντησε για την κατάσταση μας τη σημερινή. Όταν το συναντήσαμε είμεθα 3 και είπε τότε αυτά τα 3 παιδιά που βλέπετε θα γεμίσουν το Άγιον Όρος. Μας το είπε αυτό πριν 54 χρόνια. Ο γέροντας Εφραίμ ήταν φοιτητής όταν βρέθηκε κοντά στον γέροντα Εφραίμ στα Κατουνάκια. Σαν που να έβλεπα τον προφήτη Μωυσή, έτσι, αισθάνθηκα. Εκεί έτσι μιλήσαμε, μας είπε μερικά πνευματικά, με κοίταξαν έτσι πολύ διαπεραστικά. Ήταν άνθρωπος με χαρίσματα αυτός. Και μου λέει, αχ, μου λέει, εσύ είσαι της μας και θα βάλουμε και το πετραχύλι. Το 1981 επαληθεύθηκαν τα λόγια του γέροντα Εφραίμ του Κατουνακιώτη. Ο γέροντας Ιωσήφ ο Βατοπεδινός ήταν πνευματικός αδελφός του. Ήταν και οι 2 πνευματικά παιδιά του γέροντα Ιωσήφ του Ησυχαστή. Τότε ήταν το 1975. Πότε έγινε μοναχός? Το 1981 ήρθα για δόκιμος μοναχός. Το Βατοπέδι, αν και ήταν πολύ ιστορική και μεγάλη μονή, ίσως λόγω του ιδιορύθμου τρόπου ζωής δεν είχε μοναχούς και η μονή φαινόταν εγκαταλελειμμένη. Οι λιγοστοί γέροντες της κάλεσαν τον γέροντα Ιωσήφ και την αδελφότητά του να επαντρώσουν το μοναστήρι το 1987. Ο γέροντας Ιωσήφ όμως προτιμούσε την ησυχαστική ζωή. Μας είπαν τότε για τη μονή Βατοπεδίου και ο γέροντας μόλις τ' άκουσε αντέδρασε. Λέει, εγώ έζησα εδώ μια ζωή σωστή, έζησα μια ζωή έτσι ησυχαστική, δεν θέλω να επεκταθώ στις μονές, γιατί οι μονές έχουν και μέριμνες, έχουν και πολλά καθήκοντα. Και τότε θυμάμαι μας έστειλε 2 αδελφούς εκ των μεγαλύτερων, μας έστειλε στον Παπαφραίμ τον Κατουνακιώτη. Δεν ήθελα να πάω στα μοναστήρια. Συνηθισμένος από την ησυχαστικότερη ζωή, τα μοναστήρια είναι πολύ άσχολα. Δεν ήθελα να πω. Λέει να πάτε στο Βατοπέδι, να πείτε του γέροντα ότι θα πάτε στο Βατοπέδι. Του λέει, γέροντα, πώς το λέτε έτσι? Αυτό μου το είπε, μου λέει. Και κρατούσε έναν κομποσκήνη και εννοούσε η προσευχή του το είπε, αυτό μου το είπε. Συνάντησαν πολλές δυσκολίες και ο γέροντας σκέφτηκε πως θα ήταν ίσως καλύτερα να επιστρέψει η αδελφότητα στην Νέα Σχήτη. Όμως αυτό δεν το ήθελε ο Θεός. Και τότε είδαμε αισθητά του γέροντά μας στο σασίδι του ηγουμένου εδώ, μέσα. Και μας είπε προστακτικά, μήπως φύγετε από εδώ. Εδώ είναι το θέλημα του Θεού. Το παραλάβαμε όπως σας είπα ένα νεκροταφείο. Τι θα κάναμε εμείς τότε, χωρίς κανένα έσοδο, αφού το τροφή δεν μας έδινε. Βάλαμε το σταυρό μας και είπαμε, πού είναι ο Θεός? Από τη Λειψανδρία,
είχαν παραμεληθεί τα κτίρια. Είχαν επίσης παραμεληθεί και οι οικονομικοί πόροι για τη συντήρησή τους. Το μοναδικό ιστορικό μετόχι που είχε παραμείνει στη Μονή ήταν η λίμνη Βιστονίδα. Και αυτό διότι η προσπάθεια του δημοσίου να περιέλθει και αυτό το μετόχι στην κυριότητά του, όπως συνέβη με όλα τα άλλα, δεν ήταν επιτυχής. Το 1924 έγινε συμβιβασμός και το δημόσιο δέχτηκε να πάρει 38.000 στρέμματα της Μονής στη Χαλκιδική για να παραμείνει η λίμνη στη Μονή. Η συμφωνία κυρώθηκε με νομοθετικό διάταγμα. Η Εξεταστική Επιτροπή απέφυγε να εξετάσει μια σειρά από θέματα. Πρώτον, ο συμβιβασμός του 1924. Η Μονή δίνει 38.000 στρέμματα για να πάρει την κυριότητα. Εκεί τελειώνει και το θέμα κυριότητας, γιατί αυτή τη στιγμή που μιλάμε, το δημόσιο ακόμα έχει τα 38.000 στρέμματα. Είχαμε συνεχώς μία πίεση από τους δημοσιογράφους. Ελάτε εδώ πέρα, φέρτε στοιχεία. Όταν βλέπαμε ότι κάποιο στοιχείο δεν ευσταθεί και τους το λέγαμε, μας λέγαν ήδη οι δημοσιογράφοι όχι. Πρέπει να βγει σκάνδαλο βατοπεδίου. Οι πιέσεις ήταν τρομακτικές. Οι πληροφορίες οι οποίες λαμβάναμε ήταν καταιγιστικές. Στην πορεία όμως βλέπαμε ότι σιγά σιγά αυτές οι πληροφορίες ήταν νομικά έολες και αστήριχτες. Στην ουσία δεν υπήρχε υπόθεση για πολλά από τα θέματα τα οποία εξετάζαμε. Έτσι, από την πρώτη εξεταστική καταλήξαμε σε ένα απόρισμα επηρεασμένοι από την ατμόσφαιρα που υπήρχε και σιγά σιγά όσο πηγαίναμε στην επόμενη εξεταστική και στην προανακριτική, βλέπαμε ότι όλες οι κατηγορίες η μία μετά την άλλη έπεφτε. Και τελικά καταλήγουμε στο συμπέρασμα ότι μάλλον το σκάνδαλο στην περίπτωση του βατοπεδίου ήταν ότι δεν υπήρξε ποτέ σκάνδαλο. Μπήκαμε σε αυτό το μοναστήρι, το Ερείπιο που βλέπετε. Που είναι το αρχαιότερο μοναστήρι, το ιστορικότερο μοναστήρι που προσέφερε τόσα πολλά στον ελληνισμό, στην Ορθοδοξία, στην πατερική ορολογία. Αν ερευνηθεί η βιβλιοθήκη αυτής της Μονής. Το αρχείο της Μονής Βατοπεδίου είναι ένα τερατώδες αρχείο. Έχει ό,τι θέλει ο ερευνητής να βρει και να διαβάσει για την τεκμηρίωση της ιστορίας του ελληνικού χώρου τους τελευταίους 10, 11, ίσως και 12 αιώνες. Το Βατοπέδι είναι ένας πλούτος που δεν μπορεί να αναδειχθεί σε νούμερα, οπότε κάθε φορά που έρχομαι όλο και κάτι καινούριο ανακαλύπτω. Μεγάλες προσωπικότητες υπήρξαν στη Μονή αυτή που εκτελούσε πάντοτε ευεργετικό έργο, όπως ο Γρηγόριος Ειρηνουπόλεως και Βατοπεδίου. Βλέπετε, από τη μία ήταν η βοήθεια προς τους επαναστάτες, προς τους πρόσφυγες. Γι' αυτό και ο βασιλιάς Όθων τον παρασημοφόρησε, όπως και ο Τσάρος της Ρωσίας. Από το 1990, όταν η Μονή έγινε από ιδιόρυθμο κοινόβιο, ξεκίνησε το έργο της αναμόρφωσης. Πρώτος ηγούμενος της Μονής μετά από 500 χρόνια ιδιόρυθμου βίου ψηφίστηκε ο γέροντας Εφραίμ και η Μονή αναμορφώνεται. Σύντομα πολλοί νέοι από όλο τον κόσμο έγιναν μοναχοί στο Βατοπέδι. Και βλέπετε, γέμισε το μοναστήρι από νέους και οι περισσότεροι είναι πανεπιστημιακού επίπεδου. Είναι από ξένες χώρες, λίγοι. Είναι από ξένες οικογένειες, από διάφορες ανατροφές. Και είναι ομονιασμένοι και αγαπημένοι, σαν να του γέννησε μια μάνα. Ποιος είναι αυτός που έκανε τους νέους αυτούς με υψηλά πτυχία, με μεγάλες οικογένειες, να τα πετάξουν μέσα στο φούρνο, να πάρουν το σταυρό της περιεκτικής φιλοπονίας και να χαίρονται στην εξορία και να είναι γεμάτοι χαρά και ευτυχία. Το Βατοπέδι πραγματικά μέσα στα μεγαλύτερα αγιορείτικα μοναστήρια ξεχωρίζει για μια ποιότητα κτηρίων που είχε παραχθεί μέσα στον χρόνο. Από την εποχή που χτίστηκε
το καθολικό της Μονής τον 10ο αιώνα. Συμμετείχε πάντοτε με άνεση και με μεγάλη διάθεση στην οικοδόμηση σημαντικών έργων που έχουν πανελλήνια εμβέλεια. Όπως ήταν, ας πούμε, η οικοδόμηση της Θεολογικής Σχολής της Χάλκης, η οικοδόμηση της Μεγάλης του Γένου Σχολής, τέτοια σημαντικά κτίρια. Παλιότερα ήταν η Αθωνιάδα, η οποία χτίστηκε κοντά στο Βατοπέδι και η οποία πραγματικά ήταν για την εποχή εκείνη ένα πανεπιστήμιο, το μοναδικό στον ελληνισμό πανεπιστήμιο. Η οικοδόμηση λοιπόν τέτοιων κτισμάτων με την βοήθεια της Μονής Βατοπεδίου, τη συμμετοχή της Μονής Βατοπεδίου και την άνεση που είχε μέσω των μετοχίων της σε όλο τον ευρύτερο χώρο της Ορθόδοξης Ανατολής, σήμαινε ότι είχε το μοναστήρι την δυνατότητα να χτίσει και στο ίδιο το οικοδομικό του συγκρότημα σπουδαία κτίρια, μεγάλα κτίρια, εντυπωσιακά, τα οποία αντανακλούν ακριβώς την αρχιτεκτονική της εποχής. Έχουμε 3 Αθωνιάδες στη σειρά που και οι 3, από τις οποίες οι 2 στεγάζονταν σε βατοπεδινά κτίρια, η πρώτη στην Αθωνιάδα δίπλα στο Βατοπέδι, η τρίτη, η σημερινή δηλαδή, στην Αθωνιάδα στο Σεράι, στο βατοπεδινό Σεράι, και η ενδιάμεση με δαπάνες εμπολής της Μονής Βατοπεδίου ιδρυθήσα στο κτίριο του 1844 στις Σκαριές. Η πίστη μεταβάλλει τους κινδύνους και τους πειρασμούς σε σωτήρια φάρμακα πνευματικής αναβαθμίσεως. Αυτό είναι η βάση της πνευματικής γνώσεως και η δύναμη της πίστεως που μεταγγίζεται από τον Πατέρα στα πνευματικά του παιδιά. Γι' αυτό και η πίστη είναι μεγάλο πράγμα που έρχεται και μετά έχει δύναμη η προσευχή μας. Έχει δύναμη διότι αισθανόμεθα τον προσωπικό Θεό, αισθανόμεθα την προσωπική αυτήν κοινωνία μαζί Του και μας στέλνει η χάρη Του, η αγάπη Του. Μας στέλνει αυτή η άχτη σωστή ενέργειά Του και ο άνθρωπος ο οποίος πείθει τον εαυτό του και αφοσιώνεται στον Χριστό τραβάει τέτοια δύναμη που τα άλλα τα θεωρεί ορασκύβαλα ή να Χριστόν κερδίσει. Όχι μόνο Ορθόδοξοι, αλλά οι πάντες αντιλαμβάνονται την πνευματική ατμόσφαιρα που δημιουργεί η ενέργεια της πίστεως και της αγάπης όταν βιώνεται έμπρακτα στο πλαίσιο της στήρησης των εντολών του Θεού. Well, for me, personally, it was a very, very strong emotional experience to see how you love the place, how you really interpret the spirituality of the place, and how you actually conserve the place because it is a spiritual place. I saw a lot of love and a lot of faith. That's, of course, very peculiar to this place, but it is what makes a difference. Όλη η δημιουργική ευλογία στην προσπάθεια αναμόρφωσης και επιστροφής της Ιεράς Μονής στην ιστορική της αξία στηρίζεται στη βιωματική διδασκαλία των γερόντων της σε ό,τι μοναδικά πιο παραγωγικό μπορεί να υπάρχει στη γη, στη χαρά της αγάπης του Ευαγγελίου. Η αγάπη δημιουργεί την προσωπικότητα και η σοφή αγαθότητα την ενότητα και η ενότητα δημιουργεί έργα αρετής σε πνευματικό επίπεδο και έργα πολιτισμού στην καθημερινότητα. Άμα μεταξύ μας κρατούμε την αγάπη, τότε πάβει η διαφωνία και οι διαιρέσεις που συμβαίνουν μεταξύ μας. Όταν αγαπούμε ένας τον άλλον, δεν θα παρεξηγηθούμε, δεν θα κατηγορήσουμε. Κατάλαβες? Yes, it would be, wouldn't it? In the world, people are, of course, obsessed with worldly goods. They want to get a new car, they want to get a bigger house. They're always striving for material goods, and therefore they lose sight of the things of the Spirit. If they had the opportunity to enjoy a cenobitic existence, particularly in a monastery, I'm sure that they would benefit enormously and perhaps become less obsessed with worldly ambitions and realize that there are other treasures to be sought in life. Το Άγιον Όρος είναι αφιερωμένο
στη μητέρα του Θεού. Με θαυμαστό τρόπο, για περισσότερα από 1000 χρόνια η ίδια φροντίζει για τη δημιουργία και διατήρηση των ιερών σκηνομάτων. Η φροντίδα και η μέριμνα για την διάσωση των κτηρίων και την συντήρηση των κοιμηλίων κινείται στην καρδιά των μοναχών με βαθιά διάθεση ευγνωμοσύνης προς αυτήν, που είναι κηδεμόνας και προστάτης του ιερού αυτού τόπου. Οι ενέργειες αυτές είναι μέρος της πνευματικής ζωής, αφού η ψυχή με την προσευχή ατενίζει διαρκώς την αγάπη του Θεού. Επιμείναμε στην ανάγκη ενός συστηματικού προγραμματισμού και ενός γενικού ρυθμιστικού σχεδίου, ενός χωροταξικού σχεδίου για το σύνολο της Μονής πριν ξεκινήσει οποιοδήποτε άλλο έργο. Η μελέτη έγινε το 1992-93, έγινε μια αποτύπωση του συνόλου του μοναστηριού με βάση τοπογραφικές υποδομές που βρήκαμε και με πολύ κόπο και δύσκολες συνθήκες. Έγινε μια υποδομή πάνω στην οποία στήθηκε η μελέτη από αρχιτέκτονες, από μηχανολόγους, γιατί από την αρχή τέθηκε το θέμα της οργάνωσης των μηχανολογικών εγκαταστάσεων σε ένα τόσο μεγάλο και σημαντικό συγκρότημα. Τα κτηριακά συγκροτήματα, το κεντρικό είναι 35.000 τετραγωνικά και άλλα περίπου 45.000 τα εξαρτήματα της Μονής. Είναι ένας οργανισμός που έχει την κλίμακα ενός Δήμου. Χρειάστηκε να γίνουν έργα αποδομής, ξεκινώντας από το λιμάνι για την προστασία των κτηρίων της παραλίας και την εξασφάλιση της πρόσβασης στη Μονή. Δρόμους, υποδομές για την αγροτική παραγωγή, για την βιοτεχνική παραγωγή, για την παραγωγή ενέργειας, εργαστήρια για τη συντήρηση των κοιμηλίων και πολλά άλλα. Έγινε ένα δίκτυο, ένα κανάλι, ένα τούνελ γύρω-γύρω από το μοναστήρι, προκειμένου τα δίκτυα να κυκλοφορήσουν αφανή, να μπορούν ανά πάσα στιγμή να επιθεωρούνται και να δίνουν ενέργεια, νερό για πυρόσβεση, επικοινωνία κλπ. Σε όλα τα κτίρια. Έτσι λοιπόν το μοναστήρι ξεκίνησε με αυτά τα έργα υποδομής και ένα-ένα τα κτίρια μελετιόταν και μετά την αδειοδότησή τους υλοποιούνταν και αποκαθίσταν. Άρχισε να καταπιάνεται με τη δυτική πτέρυγα και τον ξενώνα. Είναι χαρακτηριστικό ότι οι πατέρες πρώτα φροντίσαν τους φιλοξενούμενους τους και μετά τον εαυτό τους. Φτιάχτηκε ο ξενώνας, φτιάχτηκε η βόρεια πτέρυγα για να στεγαστούν τα κοιμήλια και η πολύτιμη κληρονομιά της Μονής και εν συνεχεία τελευταία έχουμε καταπιαστεί και με την αποκατάσταση των πτερύγων της Ανατολικής και της Νότιας προκειμένου να φιλοξενηθούν και να στεγαστούν οι πατέρες. Το καμπαναριό του Βατοπεδίου είναι το μόνο βυζαντινό κοδωνοστάσιο που υπάρχει σήμερα στο Άγιον Όρος και είναι ένα από τα εξοχότερα βυζαντινά κοδωνοστάσια που έχουν διατηρηθεί εν γέννη ως σήμερα, ως τις μέρες μας. Κτίστηκε σύμφωνα με την επιγραφή του στο έτος 1426-27, αλλά πάτησε πάνω στα υπολείμματα ενός παλιότερου μικρού πύργου που κατά πάσα πιθανότητα ήταν το παλιότερο κοδωνοστάσιο του μοναστηριού και το οποίο πρέπει, όπως έδειξε η έρευνα, πρέπει να χρονολογείται στον 11ο με 12ο αιώνα.
Ναός των Αγίων Αργύρων είναι μια μικρή τρίκλητη βασιλική με ξύλινη στέγη. Στο εσωτερικό της διατηρούνται τοιχογραφίες από το δεύτερο μισό του 14ου αιώνα. Το κτίριο όμως ίσως είναι πολύ παλιότερο, καθώς μαρτυρείται ανάμεσα στα έργα που έγιναν στη Μονή του Βατοπεδίου από τους δύο Σέρβους Αγίους Σιμεών και Σάβα στα τέλη του 12ου αιώνα. Οι κτήτορες που μαρτυρούνται για την εκκλησία αυτή είναι ο Σέρβος δεσπότης Ιωάννης Ούγκλεσης, που έζησε στο δεύτερο μισό του 14ου αιώνα και είναι πιθανότατα ο χορηγός της τοιχογράφησης του ναού, άλλωστε παριστάνεται και μέσα στις τοιχογραφίες στον Άρθικα. Υπήρχαν εκατοντάδες εικόνες, λοιπόν αυτές έπρεπε να φυλαχθούν, να συντηρηθούν, να συγκεντρωθούν και να είναι προσπελάσιμες. Γι' αυτό οργανώθηκε ένα καταπληκτικό εικονοστάσιο, το πρώτο εικονοστάσιο του είδους, το οποίο οργανώθηκε στο Άγιον Όρος. Το ίδιο σύστημα εφαρμόστηκε και στην αποθήκη των νεωτέρων εντύπων, των βιβλίων του 19ου και του 20ου αιώνος, τα οποία επίσης είναι πάνω σε κυλιόμενα βιβλιοστάσια. For I can hardly believe it, my fifth visit. Διότι μου φαίνεται απίστευτο ότι είναι η πέμπτη μου επίσκεψη εδώ. And on each occasion that I return, I feel that I'm coming back to be with friends. Διότι όποτε επιστρέφω στο Άγιο Όρος, αισθάνομαι ότι είμαι με φίλους. And to experience that extraordinary sense of affection and blessing. Και αισθάνομαι τέτοια στοργή και τέτοια ευλογία εκ μέρους σας, which does have a remarkable way of restoring one's soul. Η οποία έχει έναν τρόπο που αποκαθιστά τη ψυχή, βοηθά τη ψυχή. Είναι ο παππούς του τελευταίου αυτοκράτορα. Να τονίσω τη σπουδαιότητα την οποία αποδίδει το ελληνικό κράτος εις το Άγιον Όρος, εις τις μονές του και εις τους μοναχούς οι οποίοι ζουν εις αυτόν. Εκτός από το κεντρικό συγκρότημα της Μονής, το κάστρο, το Βυζαντινό, το μοναστήρι διαθέτει ένα πάρα πολύ αξιόλογο σύνολο κτηρίων εκτός των τυχών. Αυτά τα ξενομοναστηριακά κτίσματα, τα παραδοσιακά και μόνο, ήταν 14.000 τετραγωνικά. Περιείχαν μέσα ελαιοτριβίες, ταποθήκες, αρσανάδες, μήλους, εργατόσπιτα, το κημητήρι. Αποκαταστάθηκαν αρκετά κτίρια κατά μήκος της παραλίας προκειμένου να στεγαθούν οι υπηρεσίες, το τελωνείο, η αστυνομία, το λιμενικό σώμα, η αρχαιολογική υπηρεσία, το εργατικό προσωπικό το οποίο εργάζεται για την πραγματοποίηση των έργων και ένα-ένα τα κτίρια μελετιόταν και η αποκατάστασή τους προχωρούσε. Όλα τα εξαρτήματα. Το συγκρότημα του Αποστόλου Ανδρέα στις Καριές είναι από μόνο του ένα από τα μεγαλύτερα μοναστήρια, από τα μεγαλύτερα κτηριακά συγκροτήματα της Μονής. Η Μονή λοιπόν έχει δώσει έμφαση και έχει βοηθήσει πολύ ουσιαστικά στην αποκατάσταση και του Κυριακού. Τώρα είναι σε εξέλιξη το έργο του παρεκκλησίου του Αγίου Αντωνίου. Έχει βοηθήσει στις πτέρυγες, το κτίριο της Αθωνιάς, την πτέρυγα της Αθωνιάδος.
Η σκήτη του Αγίου Δημητρίου έχει προχωρήσει και σχεδόν έχει ολοκληρωθεί η αποκατάσταση του Κυριακού. Ένα έργο που στο μεγαλύτερο μέρος του έχει τελειώσει. Είναι η ψηφιοποίηση του αρχείου και των χειρογράφων. Μιλάμε για ένα πάρα πολύ μεγάλο κυπηλιακό απόθεμα, αριθμεί 400.000 περίπου αντικείμενα. Σήμερα το έργο είναι κάπου στο μέσον όσον αφορά το κεντρικό συγκρότημα της μολής. Έχουμε λοιπόν τέτοιου είδους κτίρια τα οποία είναι έτοιμα να ξεκινήσουν άμεσα τα έργα και από την άλλη μεριά ένας μικρός ακόμα αριθμός πτερίγων και κτηρίων περιμένει την ολοκλήρωση των μελετών τους για να προγραμματιστούν οι αποκαταστάσεις στο μέλλον. Η σημαντικότερη και πρωτότυπη, θα λέγαμε, για τα Άγιον Όρος είναι η ανασκαφική προσπάθεια. Προ δεκαετίας περίπου είχαμε την τύχη, είχαμε την ευλογία να βρούμε ένα τμήμα από τα θεμέλια μιας παλαιοχριστιανικής βασιλικής, πράγμα το οποίο χαροποίησε και τους ερευνητές και τους μοναχούς. Γιατί ουσιαστικά με αυτό το έβριμα αρχίσαμε να ζευγαρώνουμε την παράδοση της Μονής για την ίδρυσή της με αρχαιολογικά τεκμήρια. Αυτό όμως που έκανε μεγαλύτερη εντύπωση στους πατέρες από τις συζητήσεις που είχαμε ήταν ο πλούτος που βρέθηκε στη βιβλιοθήκη της Μονής και είχε να κάνει και με χειρόγραφα και με παλέτυπα, αλλά και με καταγραμμένη βατοπεδινή μουσική παράδοση. Εκδόσεις ψηφιακών δίσκων με την προφορική παράδοση καταγραμμένη βέβαια στα χειρόγραφα, αλλά θα λέγαμε αποδομένη, ψαλμένη από το χορό των βατοπεδινών πατέρων. Η προσπάθεια της συνοδείας δεν περιορίστηκε μόνο στις ανασκαφές, επεκτάθηκε και επιτυχώς, θα λέγαμε, στον τομέα των εκδόσεων. Εκδόσεων ιστορικών, εκδόσεων πνευματικών και εκδόσεων σειράς κειμηλίων. Το βασικό έργο όμως, το οποίο πίνει πραγματικά κόσμημα και για την ελληνική βιβλιογραφία και για την ελληνική εκδοτική προσπάθεια, είναι το δίτομο έργο της ιστορίας, της γενικής παρουσιάσεως μάλλον της Μονής, του οποίου η αξία αναγνωρίστηκε με βραβείο από την Ακαδημία Αθηνών. Δεν είναι συνηθισμένα πράγματα αυτά. And it's very impressive what you've done, in fact, because these things I understand are very costly and take a lot of resources now to do. So I really ready to congratulate Vatopedia. Seems like a very good place for also showing to other communities how you can deal with your heritage. Στην πραγματικότητα, τα μέλη της Εξεταστικής Επιτροπής, επειδή δεν είχαμε επισκεφτεί ποτέ το βατοπέδι, δεν μπορούσαμε να έχουμε εικόνα για αυτό το οποίο γίνεται εδώ πέρα. Όταν ακούγαμε για διάφορα ποσά, λέγαμε μα πώς είναι δυνατόν, πού είναι δυνατόν να πηγαίνουν αυτά τα ποσά. Εάν κάποιος έρθει και δει, και έπρεπε όλα τα μέλη να είχαμε έρθει να δούμε τι κατασκευές γίνονται εδώ πέρα, τι πολιτιστικός πλούτος σώζεται εδώ πέρα στο βατοπέδι, πώς μένει μέσα στο βατοπέδι πολιτιστική κληρονομιά της Ελλάδος και του Βυζαντίου. Εάν όλα αυτά τα είχαμε δει, θα είχαμε καταλάβει ότι δεν ήταν δυνατόν αυτά τα οποία λέγονταν να ευσταθούν. Όμως και εμείς οι ίδιοι ήμασταν προκατηλημένοι και δεν είχαμε την πραγματική εικόνα αυτό το οποίο γίνεται στη Μονή. Δουλεύουμε μεν γιατί πρέπει κάτι να κάνουμε, αλλά με ρήμνος, όχι με μερίμνα. Δεν μας ενδιαφέρουν αυτά. Διότι πρώτον μεν έχουμε ένα κοινοβιακό σύστημα, αλλά το υπεράνω όλων είναι η πίστη. Διότι βαδίζουμε διαπίστεως και όχι διείδους. Συνέχεια φωνάζουμε τον Χριστό μας. Πανάγαθε, πού είσαι? Πάντα δυνατά το πιστεύονται. Ο γέροντας είχε αποκτήσει τα δάκρυα της μετανοίας και την ανεξάντλητη αγάπη του Χριστού μόνιμα στην καρδιά του. Κοιμήθηκε σαν άνθρωπος το 2009 και μετά από μια ώρα περίπου χαμογέλασε, βεβαιώνοντας το λόγο του Κυρίου «Μακάρι οι κλαίοντες νυν ότι γελάσετε».
είναι στην αιωνιότητα το ένδυμα μας και η κατοικία μας. Ο πραγματικός μοναχός περιμένει τον θάνατο όπως η μανικός ερωτευμένη. Αυτόν τον τρόπο περιμένει τον θάνατο. Όχι γιατί φοβάται. Πότε να έρθει ο θάνατος να φύγουμε από εδώ, να κλείσει η πόρτα της κολάσεως και της εξορίας. Θα πάμε εκεί. Ο Χριστός μας είδε τι μας είπε. Θα σας αφήσω ορφανούς ποτέ. Ιδού υπάγω να σας ετοιμάσω τόπο. Και θα έρθω πάλι ο ίδιος. Να παραλείψω με εμάς, είναι όπου είμαι εγώ και εμείς είτε. Λίγη τροφή, τα ενδυμασία, ένα δωμάτιο να κατοικήσουμε. Το πρόγραμμά μας, το οποίο δεν έχουμε παραλάβει από τους πατέρες μας, ήδη υπάρχει. Και τώρα αυτά τα έχουμε. Επομένως δεν υπάρχει ούτε ελαχίστη μορφή εις των μοναχών ειδικά να σκέφτεται κάτι άλλο εκτός από το γενικό κέντρο. Το γενικό καθήκον, όπου είναι και οι βάσεις της υποστάσεως μας σαν πρόσωπα, είναι η αγάπη. Έτσι λοιπόν, όταν πριν από 6 ή 7 χρόνια, αν θυμάμαι καλά, είχε έλθει κατόπιν προσκλήσεως του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη μας κυρίου Θεοκλήτου η Αγία Ζώνη και έμεινε επιπενθήμερον στην Ιερά Μητρόπολή μας προς ευλογία και αγιασμό, όλα τα έσοδα τα οποία περιήλθαν σε ένα κοιτίο για ενίσχυση της Ιεράς Μονής Βατοπεδίου, εθιμικό δικαίο, ο Πανοσιολογιώτος καθηγούμενος κύριος Εφραίμ αποφάσισε να τα διαθέσει για το φιλανθρωπικό έργο της Ιεράς Μητροπολεώς μας. Ένα πρωί ήρθε ο γέροντας Εφραίμ και πήγε στον Αρχιεπίσκοπο και του είπε «Ξέρεις Μακαριώτε, εγώ θα πάω την Αγία Ζώνη στην Ρωσία. Ό,τι μαζέψω από αυτά, να ξέρεις ότι θα βοηθήσω τα σίτια της Αποστολής και της Αρχιεπισκοπής». Ήρθε σαν μάνα εξ ουρανού. Και τρέχουμε σε κοινωνικούς φορείς, περισσότερο για τα παιδιά μας και όχι για μας. Για να προσπαθήσουμε να ενισχύσουμε τον κόσμο, γιατί πεινάμε. Να έχουμε ένα κομμάτι ψωμί, γιατί είμαστε άστεγοι, άρρωστοι και δόξα στους Θεούς που έχουμε ένα πιάτο φαγητό να φάμε, τίποτα άλλο. Η Βατοπεδίο είναι μεγάλο το έργο που κάνει και προσφέρει για τον κόσμο να τρώει ένα πιάτο φαγητό. Εγώ θα τους ευχαριστήσω και προσωπικά. Τώρα το έπαθα, δεν το ήξερα. Εγώ δεν το ήξερα. Και ξέρετε κάτι, η Μονή Βατοπεδίου, την οποία εγώ ευχαριστώ, είναι ο μόνος συνεπής χορηγός μας. Κάθε μήνα μας δίνει 50.000 ευρώ για την ενίσχυση του έργου μας και των συσιτίων. Με αυτά μία οικογένεια, βέβαια και με τα παιδιά που έχει, παίρνει και τα ανάλογα δέματα, βολεύεται με τα τρόφιμα όλου του μηνός. Τώρα στις κρίσιμες στιγμές, όπου μαστίζεται η ελληνική οικογένεια από την φτώχεια και από την ανεργία και από την ανέχεια, και πάλι η Μονή Βατοπεδίου με δική της πρωτοβουλία απευθύνθηκε προς τον Μητροπολίτη μας και έδωσε μια σημαντική δωρεά για τα συσίτια της Μητροπόλεως μας. Είναι 800 παιδιά από την Ένωση Πολυτέχνων Αθηνών, τα οποία ευραβεύονται κάθε χρόνο και με χρηματικά βραβεία. Όλη αυτή η γιορτή περίπου είχε ένα κόστος γύρω στις 80.000 ευρώ κάθε χρόνο, αλλά βρισκόταν πάντα ένας χορηγός που έδινε το μεγαλύτερο ποσό και κάποιο μικρό ποσό να συμβάλλει και η Ένωση Πολυτέχνων Αθηνών. Φέτος είχαμε αποφασίσει να μην την πραγματοποιήσουμε, διότι δεν υπήρχαν χορηγοί. Η Μονή Βατοπεδίου και ο ηγούμενος της Αρχιμανδρίτης Εφραίμ προθυμοποιήθηκαν να είναι χορηγοί. Η Μονή Βατοπεδίου δεν μας βοήθησε μόνο από πλευράς υλικών στο να κατασκευαστεί και να φτιαχτεί η φυλακή και να έχει την εικόνα που έχει σήμερα, αλλά και στην αποσυμφόρηση των φυλακών. Θα έλεγα έτσι χονδρικά ότι έχει διαθέσει πάνω από $500.000 ευρώ περίπου για αποφυλακίσεις κρατουμένων, οι οποίοι κρατούμενοι ήταν στη φυλακή μας για αδικήματα βέβαια μικρά. Ήταν όμως πάρα πολλοί κρατούμενοι. Έχουμε μια πολύ σημαντική βοήθεια από την Μονή Βατοπεδίου. Ήδη από τα Χριστούγεννα φέτος μέχρι τώρα που είναι Μάιος, μας έχουν στείλει περίπου 8-8,5 τόνους τρόφιμα. Οπότε μπορούμε και ανταποκρινόμαστε στις ανάγκες του κόσμου. Η Κυβωτός του Κόσμου αυτή τη στιγμή αριθμεί τα 400 παιδιά. Το πιο σημαντικό θα έλεγα σήμερα, αν ιεραρχήσουμε τις ανάγκες μας, είναι αυτό το κομμάτι. Να μπορέσει κάποιος να μας βοηθήσει
οικονομικά να στηρίξουμε το σπιτικό που ήδη υπάρχει, να μην διαλύσει. Μας έρχονται με 10 και 15 νίκια που τους έχουν πετάξει έξω με τα πράγματα στο δρόμο και πάμε με ένα βανάκι και μαζεύουμε αυτές τις μητέρες. Δεχθήκαμε βοήθεια από τη Μονή Βατοπεδίου, όπου ήταν πολύ σημαντική η βοήθεια αυτή, γιατί πήγε στα διαμερίσματα αυτά τα οποία εμείς στηρίζουμε. Να εκφράσουμε λοιπόν στον Πανασχερογιώτη, τον καθηγούμενο κύριο Εφραίμ και σε όλη την βατοπεδινή αδελφότητα την ευγνωμοσύνη μας και τις θερμές ευχαριστίες μας για το έργο το οποίο αθόρυβα επιτελούν, όχι τα τελευταία χρόνια, αλλά εδώ και πολλές δεκαετίες και στην Μητρόπολη μας, όπως και σε άλλες ιερές Μητροπόλεις της ελληνικής επικράτειας. Το 2008, μια παράξενη συγκυρία οδηγούσε την αδελφότητα στη βαθύτερη επίγνωση του λόγου της ζωής. Ταύτα εν τέλω με ημί, ειν αγαπάτε ολίδους. Ότι δε εκ του κόσμου ούκεστε, αλλά εγώ εξελεξάμενοι μας εκ του κόσμου, δια τούτο μισή μας ο κόσμος. Να η αιτία λοιπόν. Ή εμέ δίωξαν και ημάς διώξουσι, ή των λόγων μου ετήρησαν και των ημέτερων κηρύσουσι. Να αγαπούμε τους εχθρούς μας. Να μην κατηγορούμε κανέναν. Γι' αυτό προσέχετε έτσι να υπάρχει μεταξύ μας η ενότηση και η αγάπη και η αλληλεγγύη, ούτως ώστε η μεγαλύτερη αφορμή να μας πλησιάσει και να ενεργήσει μέσα μας η χάρις είναι αυτό. Θα πάω στην Αθήνα να μου πω πού θα πάω, να παραδοθώ. Είναι ένας σταυρός και για σας, εγώ περισσότερο εσάς σκέφτομαι, δεν σκέφτομαι τον εαυτό μου, αλλά με την πίστη να το αντιμετωπίσουμε το θέμα αυτό, να δούμε πώς ο Θεός θέλει και τι θέλει, θα φανεί εκ των πραγμάτων. Εγώ που και είμαι θα κοίδομαι της δικής σας πνευματικής φροντίδος, όπου και αν είμαι. Και αυτό θα το... άσε το πάνω με αυτό. Άσε το πάνω. Αυτό θέλω να κρατείτε την εσωτερική σας, ας πούμε, κατάσταση την πραγματική, να έχετε το πνεύμα της ειρήνης μέσα σας και της αναξικακίας. Διότι αν πάρουμε σαν τους κόσμους, το τάδε το έκανε, τάδε το έκανε, τάδε το έκανε. Όχι. Έχουμε την ευλογία του Θεού, πρέπει να είναι εγώ σας λέγω. Δεν αφήσα τον εαυτό μου δευτερόλεπτο να δείξω έστω ένα λεπτό μνησικακία σε κάποιον. Που ανθρωπίνος επικράθεται εγώ, άνθρωπος είναι. Δεν λέω τίποτε. Εγώ δεν θα πάω, ούτε θα πάω να τους ανακατέψω, ούτε θα πάω να ταπεινωθώ, θα προσεύχομαι και πιστεύω στη χάρη της Παναγίας. Πιστεύουμε στη χάρη. Εσείς μόνο από εσάς θέλω να κάνετε υπομονή και αυτό το οποίο σας συγκεντεύω είναι να μείνετε σταθεροί στα παναγικά σας καθήκοντα. Για μας τους φυλακισμένους, η παρουσία σας στον Κορυδαλό ήταν κάτι σημαντικό για την ψυχή μας. Θέλω να γνωρίζει ο κόσμος
ότι αυτή η περιβόητη πτέρυγα VIP δεν είναι πτέρυγα VIP, είναι μια πτέρυγα σαν τις υπόλοιπες και ο γέροντας θα είναι μαζί μας με κρατούμενους και όχι οικονομικούς κρατούμενους που λέγει η τηλεόραση και αυτά, με ναρκωτικά, με εγκλήματα και άλλα πολλά. Μας έκανε να νιώσουμε άνθρωποι μες στη φυλακή, γιατί η φυλακή δεν έχει ανθρώπινη ζωή μέσα. Μας έχουν σαν ζώα μέσα στα ποντίκια, μέσα στις κατσαρίδες, μέσα στις αρρώσεις και αυτά. Ο γέροντας, στις απεργίες που κάναμε, μας έφερνε φαγητό ο ίδιος ο γέροντας και μπορούσαμε να ζήσουμε σαν άνθρωποι. Τον καιρό που έφυγε ο γέροντας, συνέχισε τη βοήθεια στους κρατούμενους των φυλακών. Αποφυλακίζεται τελικώς ο ηγούμενος Εφραίμ. ημών ο Θεός ο σωτήρ ημών, διερπείς πάντων των περάτων της γης και των θαλάσσι μακράν, και ήλαιος γεννού ημίν δέσποτα μη τις αμαρτίες ημών, και ελέησον ημών. Αμήν. Και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ τη δόξα ρεπέμπουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την Ιδεαή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εμάς μας χρειάζεται μόνο ο Χριστός μας, ο Θεός μας, ο Πατέρας μας, ο Σωτήρας μας, η Ανάσταση μας, η ζωή μας. Τα άλλα όλα τι να τα κάνουμε. Να. Θάνατος ήρθε και τα θέλεις. Η αγάπη είναι η ρίζα, η οντολογική υπόσταση της υπάρξεως της ανθρωπίνης προσωπικότητας. Ο άνθρωπος κατασκευάστηκε με τον ίδιο με τα χέρια του ιδίου του Θεού και κατασκευάστηκε όμοιος με τον Θεό, κατ' εικόνα του και ομοίωση. Ο Θεός είναι αυτό αγάπη.